Εφόσον τώρα έχει αποδεσμευτεί χώρος, μπορείτε να καθίσετε στα καθίσματα όσοι είστε όρθιοι για να αποδεσμεύσουμε και τους διαδρόμους. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά σε όλους. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Ελευθερουπόλεως, κύριε Χρυσόστομε. Πρωτοσύγγελε της Ιεράς Μητροπόλεως Ελευθερουπόλεως, Αρχιμανδρίτη Χρυσόστομε Μπένου. Σεβαστοί πατέρες. Αξιότιμοι βουλευτές της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας, κύριε Νικόλαια Επαναγιωτόπουλε και κύριε Ιωάννη Πασχαλίδη. Αξιότιμε Δήμαρχε Παγκαίου, κύριε Φίλιππα Αναστασιάδη. Αξιότιμε Δήμαρχε Καβάλας, κύριε Θόδωρε Μουριάδη. Αξιότιμε Δήμαρχε Νέστου, κύριε Σάβα Μιχαηλίδη. Αξιότιμε Δήμαρχε Σουφλίου, κύριε Παναγιώτη Καλακίκο. Αξιότιμε νεοεκλεγέντα Δήμαρχε Δοξάτου, κύριε Γεώργιε Βογιατζή. Αξιότιμοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, κύριε Θεόδωρε Μαρκόπουλε, κύριε Αλέξανδρο Ιωσήφιδη, κύριε Δημήτρη Λιμπεράκη και νεοεκλεγέντα Περιφερειακέ Σύμβουλε, κύριε Στυλιανέ Ιγνατιάδη. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, αξιότιμοι Δημοτικοί Σύμβουλοι του Δήμου Παγκαίου, των υπολείπων Δήμων της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας και των όμορων Δήμων, καθώς και μέλη και πρόεδροι των Δημοτικών Κοινοτήτων. Καλωσορίζουμε και τον Δήμαρχο Παρανεστίου. Αξιότιμε Ανώτατε Διοικητά Φρουράς Ελευθερούπολης, Συνταγματάρχα Αναστάσια Γαϊτάνο. Αξιότιμε Διοικητά του Αστυνομικού Τμήματος Παγκαίου, Αστυνόμε Α, Σάβα Εμμανουηλίδη. Αξιότιμη Υποδιοικητά του Αστυνομικού Τμήματος Παγκαίου, Αστυνόμε Β, Χαριζάνης Καρτούλη. Αξιότιμοι αξιωματικοί ενόπλων δυνάμεων και σωμάτων ασφαλείας, εκπρόσωποι πολιτικών αρχών του τόπου, πρόεδροι και μέλη επιστημονικών, επιμελητηριακών, επαγγελματικών, κοινωνικών και πολιτιστικών φορέων, επίσημοι προσκεκλημένοι, εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην τελετή ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής του Δήμου Παγκαίου, η οποία πραγματοποιείται σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 37, παράγραφος 1, του νόμου 4804 του 2021. Με τη διενέργεια των δημοτικών εκλογών της 8ης Οκτωβρίου 2023, αναδείχθηκαν ο Δήμαρχος Παγκαίου και τα 119 τακτικά μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, οι πρόεδροι καθώς και τα μέλη των Συμβουλίων των Δημοτικών Κοινοτήτων. Σύμφωνα με την υπαριθμόν 24 του 2023 απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Καβάλας, επικυρώθηκε η εκλογή και η ανακήρυξη του επιτυχόντος και των επιλαχόντων συνδυασμών για την αυτοδιοικητική περίοδο που ξεκινά την 1η Ιανουαρίου του 2024 και λήγει την 31η Δεκεμβρίου του 2028. Ο επανεκλεγής Δήμαρχος Παγκαίου Φίλιππος Αναστασιάδης απέστειλε τη με αριθμόν πρωτοκόλλου 25.811 της 20 Δεκεμβρίου 2023 πρόσκληση προς τα τακτικά μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς και τα τακτικά μέλη και τους προέδρους των Συμβουλίων των Δημοτικών Κοινοτήτων, οι οποίοι καλούνται σήμερα να ορκιστούν σύμφωνα με τα προβλεπόμενα από τον προαναφερθέντα νόμο. Έχουμε την τιμή τη σημερινή τελετή να ευλογήσει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ελευθερουπόλεως, κύριος Χρυσόστομος. Αρχικά, λοιπόν, θα πραγματοποιηθεί η θρησκευτική ακολουθία και η τελετή ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής, καθώς και ο χαιρετισμός του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Ελευθερουπόλεως, κύριο Χρυσοστόμου. Εν συνεχεία, ο Δήμαρχος Παγκαίου Φίλιππος Αναστασιάδης θα ορκίσει τους συμβούλους που εξέφρασαν την επιθυμία να ορκιστούν με πολιτική διαβεβαίωση. Θα ακολουθήσει η υπογραφή του πρακτικού ορκομοσίας από τον κύριο Αναστασιάδη και την επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης, κυρία Μαρία Βαρύτη, οι ομιλίες της κυρίας Βαρύτη και του Δημάρχου Παγκαίου, ενώ η διαδικασία της ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής θα ολοκληρωθεί με την υπογραφή του πρακτικού ορκομοσίας από τα εκλεγμένα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου Παγκαίου, τους συμβούλους και τους προέδρους των Συμβουλίων των Δημοτικών Κοινοτήτων στα 3 έδρανα που έχουν τοποθετηθεί στον χώρο του αμφιθεάτρου. Στο κέντρο θα υπογράψουν πρώτα οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και παραπλεύρως, στα άλλα 2, οι πρόεδροι και τα μέλη των Συμβουλίων κατά αλφαβητική σειρά των κοινοτήτων και σύμφωνα πάντοτε με τις οδηγίες και τις υποδείξεις του διοικητικού προσωπικού του Δήμου. Οι εκπρόσωποι των αρχών και των φορέων, καθώς και οι παρευρισκόμενοι, καλούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ελευθερουπόλεως, κύριο Χρυσόστομο, και τον Δήμαρχο Παγκαίου, κύριο Φίλιππο Αναστασιάδη, όπως προσέλθουν για την θρησκευτική ακολουθία και την τελετή ορκομοσίας.
ευλόγησον δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός του δομεθά σου επάξον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδερφότητος. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσέβους ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσαν και αέραν φιλοχρίστου ημών στρατού. Ετιδεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, σωτηρίας, υγείας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, του Δημάρχου και των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου της πόλεως ημών. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, πρόσδεξε την δέησιν ημών σήμερον και ενίσχυσον των δούλων σου Φίλιππον και τα συναυτό μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, τη Θεία σου χάρητη, να την επαγγελίαν αυτών πληρώσαντες, άξιοι γέρονται της κλήσεως αυτών, πρεσβείες της υπεραγίας δεσποίνης ημών Θεοτόκου, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μινά και πάντων των Αγίων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τις πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Στη συνέχεια, ο επανεκλεγής δήμαρχος Παγκαίου Φίλιππος Αναστασιάδης θα δώσει τον προβλεπόμενο όρκο θρησκευτικό κατά δήλωσή του, σύμφωνα με τις ισχύουσες διατάξεις του άρθρου 37, παράγραφος 1 του νόμου 4804 του 2021. Παρακαλώ λοιπόν τις κυρίες και τους κυρίους που επιθυμούν να ορκιστούν με θρησκευτικό όρκο, όπως προχωρήσουν στο μπροστινό μέρος της σκηνής. Οι σύμβουλοι επαναλαμβάνουν μετά το δήμαρχο. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Και να εκπληρώνω. Και να εκπληρώνω. Τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Ωραία. Να είστε καλά.
Καταρχάς, Ομιλία Σεβασμιωτά του Μητροπολίτη Ελευθερουπόλεως κύριου Χρυσοστόμου. Καταρχάς, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε και αγαπητοί δημοτικοί σύμβολοι, σας συγχαίρομαι για την εκλογή σας και σας ευχόμεθα να έχετε την δύναμη του υψίστου, των φωτισμών, του Αγίου Πνεύματος και την αγάπη όλων μας, ώστε να εκπληρώσετε εις το ακέραιον τα καθήκοντα τα οποία από σήμερα συν Θεό αναλαμβάνετε. Συγχαρητήρια και ο Θεός μαζί σας. Ακολουθεί η πολιτική διαβεβαίωση, όπως αναφέρθηκε και κατά την ανάγνωση του προγράμματος της σημερινής τελετής. Παρακαλείται, όπως προσέλθει στο μπροστινό μέρος της σκηνής, ο ενεκλεγής σύμβουλος της Δημοτικής Κοινότητας Νέας Περάμου, κύριος Ευάγγελος Παποβαρίτης, ο οποίος θα παρέχει αντί όρκου την ακόλουθη διαβεβαίωση, την οποία θα αναγνώσει ο Δήμαρχος Παγκαίου, κύριος Φίλιππος Αναστασιάδης. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Δηλώνω, επικαλούμενος την τιμή και τη συνείδησή μου, ότι θα είμαι πιστός στην Ελλάδα. Παρατηρούμε τα καταστήματα που κλείνουν να παραμένουν κενά για μεγάλο διάστημα. Οι υπηρεσίες μεταφέρονται στην Καβάλα, η ανεργία αυξάνεται και οι νέοι μας αναζητούν λύσεις στην καθημερινότητά τους μακριά από τον τόπο καταγωγής τους. Στον αντίποδα, η παραλιακή ζώνη παρουσιάζει μια ταχεία ανάπτυξη, πράγμα που καθιστά τον Δήμο μας έναν Δήμο δύο ταχυτήτων, και αυτό είναι εμφανές στο ότι απαιτούνται διαφοροποιημένες ανάγκες και απαιτήσεις στους διάφορους οικισμούς. Πρέπει να γίνει μια συλλογική προσπάθεια ισόρροπης ανάπτυξης. Θέλω να εστιάσω σε τρία κύρια σημεία, τα οποία θεωρώ ότι θα αντιμετωπίσουμε στη διάρκεια της θητείας μας αυτό το επόμενο διάστημα και στα οποία πρέπει να επικεντρωθούμε όλοι μαζί, δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι. Η οικονομική ανάπτυξη είναι ζωτικής σημασίας για το Δήμο και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και την ευημερία φυσικά των δημοτών μας. Πρέπει ως Δήμος, με τις κατάλληλες υποδομές, να στηρίξουμε έμπρακτα τους παραγωγούς μας, αλλά και τις επιχειρήσεις του τόπου μας, και για να πετύχουμε αυτό το σκοπό πρέπει να συνεργαστούμε όλοι μαζί. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα και το περιβάλλον μας. Οφείλουμε σε όλους να δράσουμε υπεύθυνα για την προστασία και την αειφορία των φυσικών πόρων του τόπου μας. Στόχος μας πρέπει να είναι η δημιουργία καθαρού και υγιούς περιβάλλοντος για τους δημότες, αλλά και για τις επόμενες γενιές. Τέλος, πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στην ενεργή συμμετοχή των δημοτών και κυρίως των νέων σε όλες τις εκφάνσεις των δραστηριοτήτων του Δήμου. Η συμμετοχή είναι ουσιώδης για την λειτουργία του δημοκρατικού συστήματος. Πρέπει να δημιουργήσουμε κανάλια επικοινωνίας και να ακούμε προσεκτικά τις απόψεις και τις ανησυχίες των δημοτών μας, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζουμε είναι αυτά που ενδιαφέρουν τους δημότες. Ας ξεκινήσουμε αυτή τη διαδρομή με γνώμονα το καλύτερο για το Δήμο Παγκαίου, το καλύτερο για το μέλλον όλων μας. Καλή θητεία σε όλους, καλή και δημιουργική χρονιά. Καλή δύναμη και πάλι στην κυρία Βαρύτη. Κύριε Δήμαρχε, σας καλούμε λοιπόν στο βήμα για την ομιλία σας και σας ευχόμαστε ολόψυχα όλοι οι παριστάμενοι καλή αυτοδιοικητική θητεία.
απαλλαγμένος πλέον από τον κορονοϊό, φίλησα και την Μαρία. Σεβασμιότατε, Άγιε Πρωτοσύγγελε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Υπουργέ μας, κύριε Γιάννη Πασχαλίδη, βουλευτά μας, αγαπητέ Δήμαρχε, θα ξεκινήσω από αριστερά, Παρενεστίου, φιλετάσου, Δήμαρχε Καβάλας, νεοεκλεγέντα Δήμαρχε Δοξάτου, φίλε, έπρεπε να ξεκινήσω από εσένα, Παναγιώτη Καλακίκο, γιατί έκανες πολλά χιλιόμετρα από το Σουφλί για να έρθεις, αγαπημένος φίλος, αγαπημένοι με συνάδελφε, κύριε Μιχαηλίδη, Σάβα, Θόδωρε, όπως σε βλέπω, αντιπεριφερειάρχη μας εν δυνάμει, ήδη έχετε αναλάβει, Αλέξανδρε, κύριε Λιμπεράκη, εκλεκτά στελέχη και μέλη των σωμάτων ασφαλείας, καλωσορίσατε. Θέλω να δηλώσω σήμερα ότι είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος και περιχαρής τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου και είναι ιδιαίτερη τιμή το γεγονός ότι είστε σήμερα όλοι εδώ. Σίγουρα είναι μια πολύ καθοριστική στιγμή της νέας Δημοτικής Αρχής. Αυτή είναι η τελετή της ομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους μας τίμησαν στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου του 2023, να τους ευχαριστήσω από καρδιάς και να απευθυνθώ και σε όλους εκείνους για τους οποίους δεν ήμασταν η επιλογή τους και να τους πω ότι για εμάς, για το Δήμο Παγκαίου, για τη μεγάλη παράταξη του ναι μπορούμε, αλλά και για τη Δημοτική Αρχή δεν ισχύουν διακρίσεις, δεν ισχύουν διαχωρισμοί μεταξύ όλων των συνδημοτών και των πολιτών γενικότερα του Δήμου Παγκαίου. Θα ήθελα εξ αρχής να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο του Μητροπολίτη μας κύριο Χρυσόστομο, διότι σε αυτήν την πολύ δύσκολη θητεία την οποία διανύσαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, άνοιξε ο κλήρος αλλά και ο Δήμος μαζί τις αγκάλες του, τις κοινωνικές του, την κοινωνική του αγκαλιά, ώστε να μπορέσουμε να είμαστε κοντά στον καθέναν από τους πολίτες οι οποίοι του είχαν πραγματικά ανάγκη. Και σε ευχαριστούμε σεβασμιότητα και σένα και όλους τους κληρικούς μας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω όλη την δημοτική μου παράταξη. Αυτούς οι οποίοι είχαν εκλεγεί την προηγούμενη θητεία με την παράταξη του «Ναι μπορούμε» και ήταν αυτοί οι οποίοι οδήγησαν στην μεγάλη αυτή την αξιόλογη νίκη που το ποσοστά τους έχουν αγγίξει το 70%. Καθώς επίσης να ευχαριστήσω και όλα τα στελέχη της αντιπολίτευσης, οι οποίοι και αυτοί ήταν κοντά μας σε ό,τι έπρεπε να κάνουν μια επικοδομητική αντιπολίτευση και καταφέραμε πολλά μαζί. Και η πορεία έδειξε ότι αναγνωρίζοντας την ποιότητα της προσφοράς μας, το δικό μας το έργο, πραγματικά πολλοί από αυτούς οι οποίοι δεν ήμασταν επιλογή τους την προηγούμενη φορά, καθώς είχαν εκλογεί με άλλες παρατάξεις, ήρθαν κοντά στη δική μας παράταξη και έτσι καταφέραμε σήμερα να είναι νέα στελέχη εκλεγμένα μαζί μας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους νέους εκλεγμένους δημοτικούς συμβούλους, οι οποίοι πήραν την απόφαση να συμμετέχουν στα κοινά και μαζί να συμπορευθούμε για να μπορέσουμε να διαμορφώσουμε το μέλλον του τόπου μας. Στα πλαίσια της αγαστής συνεργασίας, οφείλω να ευχαριστήσω τα σώματα ασφαλείας της περιοχής μας, το στρατό, την αστυνομία, την πυροσβεστική, το λιμενικό, που ήταν πάντα κοντά μας και είχαμε μια αγαστή συνεργασία, καθώς επίσης όλους τους κοινωνικούς φορείς, τους πολιτιστικούς συλλόγους, φυσικά τους εθελοντές μας, την φιλόπτωχο αδερφότητα της Ελευθερούπολης και όλους εκείνους τους παράγοντες που βοήθησαν σε αυτή την πολύ δύσκολη κρίσιμη θητεία, και το ξέρουμε, αναγνωρισμένο είναι πανελληνίως, για να μπορέσουμε να φτάσουμε και να μπορέσουμε να διοικήσουμε το Δήμο όσο γίνεται καλύτερα. Θα ήταν παράληψή μου να μην ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, το Γενικό Γραμματέα του Δήμου μας, τους ειδικούς συνεργάτες και ειδικούς συμβούλους μου, τις υπηρεσίες
κάθε μία ξεχωριστά του Δήμου. Την τεχνική μας υπηρεσία, την οικονομική μας υπηρεσία, τις κοινωνικές μας υπηρεσίες, το νομικό πρόσωπο, την ΚΕΔΙΠ, την νομική μας υπηρεσία, τους άμεσους συνεργάτες και συνεργάτες μου, καθώς επίσης και όλοι οι οποίοι συνέδραμαν για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε έναν Δήμο, ο οποίος πραγματικά φαντάζει σε όλη την χώρα ως Δήμος πρότυπο. Και αυτό διότι έχουμε βελτιώσει κατά πολύ την καθημερινότητα, το βιωτικό επίπεδο των συμπολιτών μας, καθώς επίσης έχουμε καταφέρει να παράξουμε ένα πολύ σημαντικό έργο σε όλους τους τομείς. Είτε αυτός είναι ο τομέας της ίδρευσης, με εκατοντάδες εκατομμυρίων έργο, μαζί με την ΔΕΙΑ, που παρέλειψα να ομολογήσω και να ευχαριστήσω και να συγχαρώ προηγουμένως, την αποχέτευσή μας, τους βιολογικούς καθαρισμούς που πάμε σε αναβαθμίσεις, αλλά ήδη τώρα εκτελούνται σε όλο το Δήμο, σε όλη την γεωγραφική οντότητα του Δήμου μας, βιολογικοί καθαρισμοί. Στο τμήμα του πρωτογενούς τομέα, να μην ξεχάσουμε τις παρεμβάσεις, τις ουσιαστικές που έχουμε κάνει στο τομέα, στον αγροτικό τομέα, κυρίως με την αγροτική οδοποιία, αλλά και με τα σημαντικά έργα πρωτοφανή και σε ύψος δαπάνης έργα που αφορούν την άρδευση του Δήμου Παγκαίου, καθώς επίσης και παρεμβάσεις όπως είναι οι παιδικές καταθρησκηνώσεις, είναι οι παιδικές χαρές, παρεμβάσεις όπως είναι οι πλατείες μας, παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με την διαμόρφωση των λιμένων μας, παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με τον αθλητικό τομέα, με νέες εγκαταστάσεις όσον αφορά τον αθλητισμό μας, νέες εγκαταστάσεις όσον αφορά τα κλειστά γυμναστήρια. Και θα μπορούσα να απαριθμίσω και πάρα πολλά έργα. Όμως θέλω να σταματήσω εδώ και θέλω να απλώσω το χέρι σήμερα εδώ σε όλους τους ανθρώπους, εμείς εδώ να ξέρετε, και το έχουμε αποδείξει και είναι κανόνας και για μένα. Είμαστε άνθρωποι της σύνθεσης. Είμαστε όλοι μία ομάδα. Είμαστε αυτοί οι οποίοι, συμπολίτευση και αντιπολίτευση μαζί, είμαστε η επιλογή σας. Άρα είναι μονόδρομος για μας και είμαστε υποχρεωμένοι να συνεργαστούμε. Και αυτό σας βεβαιώνω εγώ, με την προσπάθεια που θα κάνουμε όλοι μαζί, θα το πετύχουμε. Εξάλλου, είμαστε υποχρεωμένοι να προσπαθήσουμε για να πετύχουμε, διότι έχουμε μια πολύ πετυχημένη προηγούμενη θητεία μας, η οποία θα είναι γνώμονας, ώστε σε αυτή τη θητεία να είμαστε ακόμη πιο αποτελεσματικοί. Θέλω, τελειώνοντας, να μοιραστώ μαζί σας την χαρά μου, καθώς επίσης και την ικανοποίησή μου, γιατί νιώθω πολύ τυχερός, παρόλη την προσπάθεια που έχω κάνει. Και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και την συνδρομή της οικογένειάς μου, που ήταν ο βασικός παράγοντας και πραγματικά το εφαλτήριο, αλλά και το στήριγμα για να μπορέσω και εγώ, μαζί με τους υπόλοιπους συνεργάτες μου, να προσδώσουμε ό,τι καλύτερο στο Δήμο μας. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη που μου δείξατε εμένα προσωπικά, αλλά και τους συνεργάτες μου, διότι είμαι στο τιμόνι του Δήμου Παγκαίου τα τελευταία 10 περίπου χρόνια και ανανεώσαμε το συμβόλαιο της συνεργασίας μας και της εμπιστοσύνης μας για τα επόμενα 5 χρόνια. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα, και να είστε βέβαιοι ότι αυτή την εμπιστοσύνη σας οφείλω, θα το κάνω και όπως γνωρίζετε θα την τιμήσω με το παραπάνω. Και είμαστε εμείς όλοι μαζί που μπορούμε να αποδείξουμε πραγματικά ότι πραγματικά ναι, μπορούμε να πάμε το Δήμο Παγκαίου ακόμη πιο ψηλά. Και να είστε βέβαιοι ότι θα το πετύχουμε. Εύχομαι μια δημιουργική, μια καθαρή, μια δίκαιη, μια θητεία όσο γίνεται καλύτερη για όλους μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη στήριξή σας, αλλά και για την παρουσία σας στη σημερινή βραδιά για μία ακόμη φορά, και να σας ευχηθώ χαρούμενο και ευτυχισμένο το 2024 από τα βάθη της καρδιάς μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε λοιπόν τον Δήμαρχο Παγκαίου. Πέρας τελετής ορκομοσίας, ακολουθεί δεξίωση στην είσοδο του Δημαρχιακού Μεγάρου. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Καλή δύναμη σε όλους τους νεοεκλεγέντες. Καλή χρονιά με υγεία.
Στη συνέχεια, λοιπόν, καλούνται τα εκλεγμένα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, Παγκαίου, να υπογράψουν αρχικά το πρακτικό ορκομοσίας. Πρώτα, τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι σύμβουλοι και οι πρόεδροι θα περιμένουν να ολοκληρωθεί πρώτα η διαδικασία με τους Δημοτικούς Συμβούλους. Ευχαριστώ. Όλοι οι σύμβουλοι είναι εκλεγέντες, θα υπογράψουν με αλφαβητική σειρά, σύμφωνα με τις υποδείξεις του διοικητικού προσωπικού του Δήμου. Από Άγιο Ανδρέα. Για να διευκολύνουμε λίγο το έργο των επαγγελματιών φωτογράφων, παρακαλώ να παραμείνουν μόνο αυτοί. Θα σταλούν φωτογραφίες, θα δοθούν φωτογραφίες. Όσοι συνοδοί θέλουν να βγάλουν φωτογραφίες, παρακαλώ, όχι τώρα, για να διευκολύνουμε λίγο τη διαδικασία. Όταν τελειώσουν οι υπογραφές των Δημοτικών Συμβούλων, θα υπογράψουν και οι σύμβουλοι των κοινοτήτων. Αναλφαβητική σειρά, κάντε λίγο υπομονή. Πρώτα να υπογράψουν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι.
Στο πρώτο λοιπόν έδρανο, οι πρόεδροι και οι σύμβουλοι από Άγιο Ανδρέα έως και Ελευθερές. Στο πρώτο που βλέπετε. Στο κεντρικό οι σύμβουλοι, όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία με τους δημοτικούς συμβούλους, από Ελευθερούπολη ως Νέα Ηρακλήτσα, μόνο οι τοπικοί σύμβουλοι και οι πρόεδροι. Και στο τρίτο έδρανο, οι σύμβουλοι από Νέα Πέραμε έως και Χρυσόκαστρο. Παρακαλούνται όσοι βγάζουν φωτογραφίες και δεν είναι επαγγελματίες φωτογράφοι να κάνουν λίγο στην άκρη για να διευκολύνουμε λίγο το έργο των επαγγελματιών.
Για όσους αποχωρούν από την αίθουσα, να υπενθυμίσουμε ότι υπάρχει και μπουφές και κέρασμα στην είσοδο του Δημαρχιακού Μεγάρου.